Ωραία, ωραία. Ανέλα λίγο πιο αριστερά. Δευτιά. Σύστασε, θα το πάρεις φυλάκι, άλλε. Σύστασε, μπορείς. Καλό. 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 Εκεί, δώσε μια απότομη τώρα. Ωραία. Ωραία. Εκεί απότομη, εκεί απότομη. Μπράβο για το σπίνωμα! Τα φιλία. Άμα μπορείς να είσαι μέσα στο ποτάμι και να φτάσεις φωτογραφίες. Ήταν ωραίο. Έτσι κάνεις, ωραίο. Εγώ έλεγα να σε βγάλω από εκεί. Τι είναι, κουραστικές.